Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Απόψε είναι Τετάρτη, 8 Νοεμβρίου του 2023. Σαν σήμερα απελευθερώθηκε η Λέσβος. Επειδή είναι βεβαρημένο το πρόγραμμα απόψε, δεν θα κάνω αναφορά, την κάνω αύριο. Αν και αύριο δεν μας πέσει τίποτα στην πλάτη ή στο κεφάλι, αλλά θα την κάνω αύριο, επειδή έχω υπηρετήσει στη Λέσβο 2 χρόνια και την έχω περπατήσει όλοι, ένα χρόνο ως τεθωρακισμένος, ένα χρόνο ως καταδρομέας, όλοι όμως. Και το ξέρω το νησί και ξέρω πώς ακριβώς έγιναν οι μάχες, γιατί έγιναν μάχες για την απελευθέρωση του νησιού. Θα κάνουμε υπομονή για αύριο. Επίσης, σαν σήμερα επιτυχιακά έγινε το πραξικόπημα της Μπειραρίας από το Χίτλερ και τους δικούς του το 1923, απέτυχε φυσικά. Είναι ένα μεγάλο θέμα και αυτό. Θα πρέπει, έχω μια παρουσίαση καλή για το πώς φτάσαμε στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, αλλά δεν είναι της ώρας. Πάμε λοιπόν τώρα, επειδή μέρες τώρα παίρνω κάποια σχόλια από εσάς, από τους φίλους του καναλιού και δεν τα έχω διαβάσει. Σήμερα θα διαβάσουμε αρκετά σχόλια που είναι από τις 28 Οκτωβρίου, έτσι, και πριν, από πιο πριν ίσως. Δεν προλάβαινα τις προηγούμενες φορές, οπότε τώρα θα διαβάσω ορισμένα από αυτά, γιατί έχει σημασία η άποψη όπως θα αντιληφθείτε τώρα, έχει σημασία η άποψη των φίλων του πολίτη. Λοιπόν, πάμε. Καταρχάς, να πάμε στον κύριο Μεγαλοκονόμο. Ο κύριος Μεγαλοκονόμος είναι ο άνθρωπος ο οποίος έχει μία πατέντα για την εξοικονόμηση νερού, ένα μηχανισμό εξοικονόμησης νερού. Θα δώσω ξανά το τηλέφωνο του μετά και το email του, αλλά θα σας πω ότι μου έστειλε ένα μήνυμα μετά την κοινοποίηση της πρότασής του. Λέει: αγαπητέ κύριε Καλλιτερίδη, επιτρέψτε μου να σας εκφράσω τις άπειρες ευχαριστίες μου για την άμεση ανταπόκρισή σας στο αίτημά μου. Ήδη έχω λάβει μηνύματα από ομογενείς μας στο εξωτερικό. Όπως σας ενημέρωσα, δεν αποβλέπω σε κανένα οικονομικό όφελος, το όποιο και αν προκύψει, και αυτό θα διατεθεί στους τομείς υγεία, παιδεία, άμυνα της χώρας μας. Ο άνθρωπος, εγώ τον πιστεύω, τον είδα, καλά εμείς δεν έχουμε καμία σχέση με αυτό. Εν πάση περιπτώσει, εύχομαι άνθρωποι οι οποίοι είναι του χώρου, μηχανικοί ή έμποροι, ακόμα και έμποροι που ξέρουν να εκμεταλλεύονται πατέντες, μπορεί να γίνει, είναι διασφαλισμένη απολύτως από ό,τι μου είπε εθνική πατέντα, ευρεσιτεχνία. Μπορεί λοιπόν σε χώρες ειδικά που έχουν πρόβλημα με την εξοικονόμηση νερού, σε Αυστραλία, ακόμα και στην Αμερική και στην Ελλάδα, να το εμπορευτούν, να το διαχειριστούν και να γίνουν και πολλά πράγματα. Ο άνθρωπος, δεν νομίζετε ότι τον αφήσω έτσι, θα ελέγξω αυτά που λέει. Αν γίνει κάτι, θα διαθέσει ό,τι ποσό του ανήκει ως εφευρέτη στους τομείς υγείας, παιδείας και άμυνας της πατρίδας μας. Λοιπόν, ο κύριος Μεγαλοκονόμος Μιχαήλ, το τηλέφωνο του είναι 6977 66 99 16 και το mail του είναι mikemeg 48 mikemeg Mike MIKEMEG 48 mikemeg 48 @gmail.com. Το κινητό του ξανά 6977 66 99 16. Αυτά λοιπόν με τον κύριο Μεγαλοκονόμο των Εκκηθήρων, Τσιριγώτης. Λίγοι γνωρίζουν ότι στη Σμύρνη, στη Συνηγεία Μπαϊρακλή, απέναντι ακριβώς από το ΚΕ, κατοικούσαν περίπου 40.000 Τσιριγώτες, μία κομμόπολη, οι οποίοι διατήρησαν τα πάντα, τις συνήθειές τους που είχαν στα Κύθυρα, και νομίζω και είχαν και την Παναγία τη Μυρτιδιώτισσα εκεί, όπως είναι και στα Κύθυρα. Άρα
Δόξα και τιμή στους τσιριγώτες. Και μάλιστα κάποια στιγμή νομίζω ότι είχαν κάνει μια εξέγερση με ένα θεατρικό έργο που είχε έρθει από την Αθήνα, από ό,τι θυμάμαι τώρα διαβάζοντας όλη την ιστορία. Λοιπόν, πάμε τώρα. Γεια σας κύριε Καλετερίδη. Είμαι 46 χρονών, δεν πηγαίνω να ψηφίσω εδώ και 2 δεκαετίες, δεν βλέπω καθόλου τηλεόραση ούτε διαβάζω εφημερίδες. Πλέον αδιαφορώ πλήρως για αυτά, αλλά παρακολουθώ εδώ και καιρό την καθημερινή σας εκπομπή στο YouTube και θα ήθελα να σας πω τη γνώμη μου σχετικά με τον πόλεμο που έχει ξεσπάσει μεταξύ Χαμάς και Ισραήλ. Έχει μια άποψη που αποδεικνύει ότι οι πολίτες, όταν σκεφτόμαστε οι πολλοί, σκέφτονται καλύτερα από τον έναν. Αυτό δεν πρέπει να μας διαφεύγει ποτέ. Αυτό ήταν και το θεμέλιο της δημοκρατίας στην Αθήνα. Στους πολλούς η απόφαση των πολλών ήταν πάντα η σοφότερη από τον έναν. Ο ένας μπορεί να μας πάει σε καμιά παγίδα, έτσι, ή να τον εκβιάσουν ή τα έχουμε πει αυτά. Πάμε να ακούσουμε τώρα το φίλο μας. Πιστεύω ότι αν γνώριζε για την επίθεση 3 μέρες πριν η Αίγυπτος, σίγουρα γνώριζε και το Ισραήλ και κατά πάσα πιθανότητα και η Αμερική, η οποία λίγο καιρό πριν έδωσε κάποια δις στο Ιράν, 6 δις, γνωρίζοντας ότι μέρος αυτών θα πάνε σε Χαμάς, Χεσμολάχ κλπ. Όπως έχει δείξει η ιστορία των προηγουμένων πολέμων της Αμερικής, το κράτος των ΗΠΑ όχι μόνο τρέφεται από πολέμους, αλλά δείχνει να θέλει και την παράδοσή τους στο συν άπειρο, αν είναι δυνατόν. Το Ισραήλ μέσω αυτού του πολέμου πετυχαίνει να κάνει εθνοκάθαρση των Παλαιστινίων που διαφορετικά δεν θα μπορούσε. Οι ΗΠΑ από την άλλη, το βαθύ κράτος των ΗΠΑ, βασικά που είναι οι βιομηχανίες όπλων και όχι μόνο, πουλάνε όπλα και φέρνουν σιγά σιγά στρατό για τη μεγάλη σύγκρουση, στην περιοχή για τη μεγάλη σύγκρουση με το Ιράν. Η Αμερική όσο περνάει ο καιρός χάνει αργά αλλά σταθερά την επιρροή της στη Μέση Ανατολή και Αφρική από Ρωσία και Κίνα. Και αν η τάση αυτομόλυσης πολλών άλλων χωρών, π.χ. η Λατινική Αμερική, και η τάση αυτομόλυσης πολλών άλλων χωρών, π.χ. η Λατινική Αμερική, είναι πλέον εμφανής. Αν προσθέσουμε και αυτό που θέλουν να πετύχουν οι BRICS, το μέλλον δείχνει ότι η Αμερική θα περάσει στο περιθώριο. Η Ευρώπη δεν υπολογίζεται πλέον από κανέναν. Ακόμα και ο Νίγηρας την έγραψε στα παλαιότερα των υποδημάτων του. Με έναν πόλεμο εναντίον των Περσών, αν τους νικήσουν, τελειώνουν με την Κίνα και προφανώς και με τη Ρωσία. Γιατί η Κίνα εξαρτάται σε πολύ μεγάλο βαθμό από τα πετρέλαια του Ιράν. Με ένα σμπάρο 2 τριγώνια δηλαδή. Πώς θα γίνει αυτό? Βλέποντας την ιστορία των ΗΠΑ συμπεραίνω ότι θα ψάξουν μια κατασκευασμένη αιτία για να χτυπήσουν το Ιράν. Όπως και να έχει κάτι θα σκαρφιστούν. Το ερώτημα είναι αν Κίνα, Ρωσία θα αφήσουν τους Πέρσες μόνος τους, υποθηκεύοντας το μέλλον τους οι ίδιες, ή θα τους βοηθήσουν, οπότε πάμε σε τρίτο παγκόσμιο, με πιο πιθανό το δεύτερο σενάριο, τρίτο παγκόσμιο. Η Ελλάδα σε κάθε περίπτωση πρέπει να παραμείνει όσο το δυνατόν ουδέτερη σε αυτές τις διενέξεις που συμβαίνουν τελευταία και όχι αυτό που κάνει να παίρνει θέση όπου τις υποδείξουν οι άλλοι. Βέβαια, γιατί να κουράζεις να αποφασίσεις? Σου λένε οι άλλοι και το κάνεις. Γιατί ποιος μας εγγυάται ότι επιλέξαμε τη σωστή πλευρά της ιστορίας? Αν επιλέξαμε τη λάθος, οι συνέπειες θα είναι το λιγότερο καταστροφικές για τη χώρα μας. Νίκος, δεν λέμε το όνομά του, δεν μου είπε αν πρέπει να πω το όνομά του, το έχω, αλλά το Νίκος φτάνει. Τώρα, πού χωλαίνει η ανάλυση του Νίκου? Χωλαίνει στο εξής, ότι εάν είναι έτσι, αν ήταν ένα στημένο παιχνίδι όλο, δεν θα το υποστήριζε το Ιράν. Γιατί στην ουσία αυτό είναι μια παγίδα για το Ιράν. Δεν θα το υποστήριζε. Το ότι από ένα σημείο και μετά μετατρέπεται σε τέτοιο, ναι. Αλλά να το γνώριζε το Ισραήλ και η Αμερική και να το αφήσαν να γίνει και να παγιδεύσουν το Ιράν, το θεωρώ περίπου απίθανο. Τους αποκοίμησαν, τους κοπάνισαν, είναι μεγάλη η ήττα για να την αφήσεις να γίνει. Αν υπήρχαν όλες αυτές οι πληροφορίες, ξέρετε, αυτές μπαίνουν σε δελτία πληροφοριών, σε αναφορές, σε εκθέσεις, με αυτά πας φυλακή. Και εκεί δεν είναι όπως εδώ. Ο Νετανιάχου θα πάει φυλακή αν όντως υπήρχαν όλες οι πληροφορίες και τις άφησε να γίνουν για να γίνει αυτό που είπε ο Νίκος. Πολύ γρήγορα. Πάμε. Αγαπητέ κύριε Καλετερίδη, παρακολουθώ εδώ και χρόνια και σχετικά με το ήθος και τις υπηρεσίες προς την πατρίδα. Θα ήθελα την άποψή σας σχετικά με το Μεσανατολικό Γάζα-Ισραήλ να πω μια σκέψη μου.
Το Ισραήλ καθαρίζει τη Χαμάς από τη Γάζα και προσαρτά τη Γάζα στο Ισραήλ. Τα 2,5 εκατομμύρια της Γάζας μεταφέρονται στη νότια όχθη, σε επιπλέον έκταση που τους παραχωρεί γεωγραφικά η Αίγυπτος, νομίζω δεν το βλέπω εδώ, να χωρέσουν τα συνολικά 4,5 εκατομμύρια Παλαιστινίων και ταυτόχρονα δημιουργία Παλαιστινιακού κράτους στη νότια όχθη. Πρωτεύουσες για Ισραήλ το Τελ Αβίβ, για Παλαιστινιακό κράτος η Ραμάλα. Η Ιερουσαλήμ, ένας ανεξάρτητος χώρος θρησκειών. Άγιος Χρυσαφίδης, νομικός. Δεν είχα χρόνο να το σκεφτώ, θα δω. Πάντως αυτό για την νότια όχθη το έχω ξανακούσει. Κύριε Καλυτερίδη, γεια σας. Θερμά συγχαρητήρια για το εθνικό έργο σας. Άλλο σε 9 να είχε, σαν και εσάς, να είχε η Ελλάδα μας θα σωζότανε. Δεν είναι έτσι, Δημήτρη. Έτσι. Δεν είναι έτσι. Το θέμα είναι όλοι οι πολίτες. Το άμα περιμένεις ένα να σε σώσει οι 9 ή 10, δεν κάνουμε τίποτα. Τους 10 τους στοχοποιούν, τους καθαρίζουν, τους εκβιάζουν, τους βγάζουν ξέρω εγώ τι και τελείωσε. Δεν είναι έτσι. Όλοι μαζί. Εδώ και ένα χρόνο παρακολουθώ την εκπομπή σας ανελιπώς. Συμφωνώ 99% με τα λεγόμενά σας. Σας στέλνω ένα σύνδεσμο για ένα άρθρο που αναφέρει ότι ακόμη και ο δήμαρχος της Νέας Υόρκης, όπου διαμένω, δωροδοκείται από τους Τούρκους. Φοβούνται την ελληνική ομογένεια της Νέας Υόρκης. Με τα εκτιμήσεως Δημήτρης. Δεν λέω το άλλο όνομά του, δεν ξέρω αν το θέλει. Λοιπόν, Δημήτρη, είναι αλήθεια, ο δήμαρχος της Νέας Υόρκης κατηγορείται, τον έχει αρπάξει το FBI. Τώρα διαβάζω ότι το FBI έχει αρπάξει και τον αντιδήμαρχο. Τα έπαιρναν από τους Τούρκους και ταυτόχρονα έπαιρναν βοήθεια και οικονομική και πολιτική και άλλη στήριξη και από τους Έλληνες. Εκεί να ανοίξουν τα μάτια τους ελληνικές ομογενειακές οργανώσεις. Λοιπόν, αγαπητέ κύριε Καλυτερίδη, σας αποστέλω αυτό το μήνυμα γιατί θα ήθελα να σας συγχαρώ για την ταχύτατη αύξηση των ατόμων που παρακολουθούν το κανάλι σας στο YouTube. Μέσα σε 2 ή 3 εβδομάδες το κανάλι σας έφτασε από τις 127.131. Αυτό μου το έστειλε πριν 3 εβδομάδες η Μαρία, δεν λέω το όνομά της στα υπόλοιπα γιατί μου ζήτησε να κρατήσω την ανωνυμία της. Με το μικρό όνομα έχουμε εκατομμύρια Μαρίες, όπως καταλαβαίνεις δεν δίνω τίποτα. Λοιπόν, μέσα σε 2-3 εβδομάδες το κανάλι έφτασε από τις 127 στις 131. Τώρα είμαστε στις 137.000, Μαρία. Άργησα να διαβάσω το σχόλιο γιατί είπαμε ότι είχα βεβαρημένο, όχι παρελθόν, πρόγραμμα. Και βαίνει προς περαιτέρω αύξηση των ακολούθων. Επαληθεύτηκες. Η παρούσα εντυπωσιακή αύξηση οφείλεται στη σκληρή δουλειά σας να μας μεταφέρετε γνήσια πληροφόρηση χωρίς διασίδια και εξοραϊσμούς, ειδωμένη από τη δική σας έμπειρη ματιά. Επιπλέον, ο τρόπος σας είναι άμεσος, εκφραστικός, απλός, χωρίς να είναι απλοϊκός και κυρίως με ερίσματα στο λαϊκό και ιστορικό αίσθημα του λαού μας. Ειδικά όταν κάνετε αναφορά στις γεωργικές ασχολίες και τις συνήθειες των παππούδων μας και των γονιών μας, ειλικρινά αγγίζετε όλους εμάς που ζήσαμε σε χωριά τα καλοκαίρια με τον παππού και τη γιαγιά και γνωρίζουμε από γεωργικές εργασίες και έγνοιες. Επίσης, όταν κάνετε λάθος, το παραδέχεστε άμεσα, γι' αυτό σας αξίζει ένα μπράβο. Ο λόγος σας είναι διδακτικός, συμπεριληπτικός και σαφής. Αν μπορώ να βοηθήσω με κάτι την προσπάθειά σας, ενημερώστε με, να είστε καλά, με εκτίμηση. Παρακαλώ, αν διαβάσετε το μήνυμά μου, να διατηρήσετε την ανωνυμία μου. Το έκανα, Μαρία. Ευχαριστώ για την προσφορά που θες να βοηθήσεις. Θα το κρατήσω ξεχωριστά αυτό και θα έρθω σε επαφή να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Δεν έχεις αφήσει μήνυμα όμως email. Στείλε ένα email να έχουμε επαφή. Λοιπόν, κύριε Καλυτερίδη, καλησπέρα. Δεν θα αναφερθώ σε τίποτα που να έχει σχέση με τις επιχειρησιακές διπλωματικές εξελίξεις στο Ισραήλ. Αυτό που δεν μου έκανε εντύπωση, γιατί το περίμενα, ήταν η μαζική συσπήρωση του Ισραηλινού λαού απέναντι στον κοινό εχθρό. 350.000 άνδρες και γυναίκες από τα πέρατα του κόσμου φόρεσαν τη στολή και πήραν τα όπλα. Να μην πάω μακριά. Πριν καιρό είχα αναφέρει στη σύζυγό μου ένα απόσπασμα της συνέντευξης του στρατηγού Αλευρομάγειρο στον Πάρη Καρβουνόπουλο. «Τι είναι ηρωισμός?» ρώτησε ο δημοσιογράφος τον στρατηγό. Απάντησε: «Να μην εξευτελιστείς. Φυσικά και υπάρχει και ο φόβος του θανάτου, αλλά στο κάτω-κάτω ο θάνατος είναι τίποτα μπροστά στον εξευτελισμό, να παραδώσεις τα όπλα και να φύγεις». Και συνέχιζε αναφέροντας 2 περιπτώσεις. Ενός Κυπρίου που ήταν στο Λονδίνο για μεταπτυχιακές σπουδές και 2 άλλων που ήσαν στον Καναδά για τον ίδιο λόγο. Δεν τους πήγαινε η καρδιά να παραμείνουν στην ασφάλειά τους, ενώ τα αδέλφια τους πολεμούσαν και σκοτώνονταν το 1974 με την εισβολή.
Και οι 3 επέστρεψαν στην Κύπρο και σκοτώθηκαν στη μάχη. Η απάντηση της συζύγου μου: μα τόσο βλάκες ήταν. Εξοργίστηκα και της απάντησα: μπορείς να φτύσεις και στον τάφο τους. Αν τον βρεις φυσικά. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Από τη δεκαετία του 80 με τη διακυβέρνηση του Πασόκ εισήχθησαν νέα ήθη στην ελληνική κοινωνία. Της κλεψιάς, της αρπαχτής. Η λέξη εθνικόφρον παρέπεμπε στη Χούντα. Μια δεκαετία ήταν αρκετή για να φέρει τα πάνω κάτω. Και το χειρότερο, κατέστρεψε και την αντιπολίτευση, η οποία υιοθέτησε τις ίδιες μεθόδους και τις βελτίωσε. Να λέμε την αλήθεια, έτσι. Και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Τα ξαδέρφια μου που διορίστηκαν από την Χαριλάου Τρικούπη, όχι από το επίσημο κράτος, ύστερα από θρασίτατη παρέμβαση του θείου μου, ταξιάρχου της χωροφυλακής, ο οποίος ζήτησε και είδε προσωπικά τον Ανδρέα Παπανδρέου, λέγοντάς του ότι είχε δώσει δημοκρατικούς αγώνες στη χωροφυλακή σε καιρούς δύσκολους. Ένα φασιστοειδές κάθαρμα ήταν, ο θείος. Τα παιδιά τους και τα εγγόνια τους με τις ίδιες αρχές μεγάλωσαν και μεγαλώνουν. Ανέδεια, ιδιοτέλεια και κοινωνική αδιαφορία. Να πεθαίνει κάποιος στο δρόμο, οι περισσότεροι θα τον προσπεράσουν. Και κλείνω με αυτό. Όταν ήμουν στην πόλη για μερικές μέρες, ένας νεαρός υπάλληλος στο ξενοδοχείο πήρε στην αγκαλιά του μια γερόντισσα που δεν μπορούσε να περπατήσει και την έβαλε στο αυτοκίνητο. Μετά έσκυψε και της φίλησε το χέρι. Η κυρία αυτή τον αγκάλισε και τον φύλαγε στα μάγουλα. Εδώ τι κάνουμε, πού πάμε? Κάπα Γάμα. Δεν θέλω να πω το όνομά του, γιατί εκθέτει και τον θείο του. Λοιπόν, ακούστε. Πριν το 1981 είχαμε το άλλο, το πιστοποιητικό κοινωνικών φρονημάτων και πάλι μέσω της κομματικής διαδικασίας να διοριστείς. Μετά ήρθαν οι άλλοι και είπαν να αναπληρώσουν το κενό των δεκαετιών που το κράτος της δεξιάς διόριζε τους άλλους. Και έγινε αυτό που λες. Ο άνθρωπος που θα έλεγα πήρε μια πρωτοβουλία για κάθαρση του πολιτικού βίου της χώρας, ονομάζεται Αναστάσιος Πεπονής. Ένας κεντρώος πολιτικός και ο πατέρας του πολιτικός από την Αιτωλοακαρνανία και ο ίδιος νομίζω μετά ήρθε στην Κορινθία, ήταν υποψήφιος. Ένας καθαρός άνθρωπος, ένας έντιμος πολιτικός. Προσέξτε, μόλις έφερε το νόμο για το ΑΣΕΠ, με τον οποίο πήραν και μια ανάσα οι βουλευτές, μην νομίζετε. Ξέρετε, πρέπει να είσαι βουλευτής και να έχεις 10.000 αιτήσεις για... Δεν μπορείς να κοιμάσαι αν έχεις συνείδηση. Ήσυχος. Και έτσι έφερε το ΑΣΕΠ. Ξέρετε τι έγινε μετά από αυτό? Έσβησε ως πολιτικός. Τον τιμώρησαν μάλλον. Τώρα, έχουμε ένα άλλο μήνυμα, το οποίο δεν προλαβαίνω να το διαβάσω. Αυτό είναι από τον... Πού είναι, για να το δω. Λάζαρος το Ψαχαλίδης και λέει για τις εκλογές και για την αποχή. Δεν προλαβαίνω να το διαβάσω, είναι 6 σελίδες, δεν είναι και το, αλλά δεν προλαβαίνω να το διαβάσω. Ευχαριστώ πάντως. Τώρα, έχουμε ένα καλό τέτοιο, ένα ωραίο Δημήτρης Παπαντονίου. Είχα ρωτήσει τι γίνεται, ξέρει κανείς τι συμβαίνει με το αμερικανικό χρέος που προκαλεί τα εσωτερικά προβλήματα με τους ρεπουμπλικάνους που δεν ψηφίζουν τον προϋπολογισμό και τέτοια. Λοιπόν, σας αποστέλω απάντηση διευκρίνηση σε σχετική ερώτηση για το αμερικανικό χρέος που διατυπώθηκε στις 12 Οκτωβρίου στο βίντεο πότε θα εισβάλλει το Ισραήλ στη Γάζα. Επιβάλλεται να προβούμε σε 3 σημαντικές παρατηρήσεις όταν αναφερόμαστε στο δημόσιο εξωτερικό χρέος μιας χώρας. Στοιχείο πρώτο. Το ύψος του δημοσίου χρέους ως ποσοστό του ΑΕΠ. Τα δημόσια χρέη δεν αποπληρώνονται ποτέ. Απλά εξυπηρετούνται και ανακυκλώνονται στο διηνεκές με βάση την παραγωγική μηχανή που τα υποστηρίζει, όταν το χρέος είναι αξιόχρεο. Οι ΗΠΑ αυτή τη στιγμή έχουν λόγω χρέους ΑΕΠ 122% από τα υψηλότερα στον δυτικό κόσμο. Εμείς είμαστε πρωταθλητές. Μη μας παίρνεις το κύπελο. Στοιχείο δεύτερο. Ο ρυθμός αύξησης του χρέους ως αποτέλεσμα του δημοσιονομικού ελλείμματος. Μόνο για το έτος 2022, το δημοσιονομικό έλλειμμα της Ομοσπονδιακής Κυβέρνησης ξεπέρασε το 1,6 τρισεκατομμύριο δολάρια ή αλλιώς το 5% του ΑΕΠ. Στοιχείο τρίτο. Τα επιτόκια με βάση τα οποία δανείζεται η κυβέρνηση. Τους τελευταίους μήνες παρατηρείται άνοδος των αποδόσεων των αμερικανικών ομολόγων,
ως αποτέλεσμα της αλλαγής της νομισματικής πολιτικής της Fed για την καταπολέμηση του πληθωρισμού μετά την έναρξη του πολέμου στην Ουκρανία. Από ό,τι φαίνεται, τα επόμενα χρόνια ο επόμενος πληθωρισμός θα αναγκάσει τις ΗΠΑ να πληρώνουν μεγαλύτερα επιτόκια για το χρέος που έχουν συσσωρεύσει, άρα, όπως σωστά παρατήρησε φίλος της σελίδας σας, θα καταβάλουν και υψηλότερους στόχους για την εξυπηρέτησή του. Επειδή όμως τα λεφτά δεν είναι άπειρα, η Αμερικανική διοίκηση θα πρέπει να προτεραιοποιήσει τα επόμενα χρόνια τις δαπάνες της, άρα πιθανόν να μην μπορεί να δαπανά τα ίδια ποσά για την άμυνα. Αποτέλεσμα αυτού θα είναι να μην μπορεί να κάνει τόσο εύκολα προβολή ισχύως σε όλα τα μέρη του πλανήτη. Μία ανεύθυνη πολιτική που δεν θα λάβει υπόψη τα ανωτέρω μπορεί τους επόμενους 12 μήνες όχι μόνο να απειλήσει τη δημοσιονομική σταθερότητα στη ΣΥΠΑ, αλλά και τη σταθερότητα ολόκληρου του πλανήτη μέσα από μια κρίση στις αγορές ομολόγων. Υπόψη είναι ότι έχουμε εκλογές στην Αμερική και τα λοιπά. Ελπίζω να σας βοήθησα με τα τιμής Δημήτρης Παπαντονίου. Ναι, οι τρεις επισημάνσεις νομίζω ότι ήταν σωστές. Λοιπόν, ένας φίλος από μία χώρα της Ευρώπης, ο Νίκος, και αυτόν λέω μόνο το μικρό όνομα, επικοινωνώ επώνυμα για να σας μεταφέρω μία ίσως ενδιαφέρουσα πληροφορία όπως την έμαθα από αγαπημένο Ισραηλινό φίλο. Παρ' όλα αυτά θα ζητήσω την κατανόησή σας στο να παραμείνω ανώνυμος, ανεπώνυμο, όχι ανώνυμο, το όνομα το είπαμε, ανεπώνυμος, όσον αφορά τη δημόσια χρήση αυτής της πληροφορίας. Το θέμα αφορά την εκούσια δράνεια των Ισραηλινών μυστικών υπηρεσιών κατά την αρχική επίθεση της Χαμάς, με σκοπό, από πλευράς Νετανιάχου, το να ξεκινήσει η σύραξη. Για αρχή να υπενθυμίσω ότι το Ισραήλ, όπως έχετε και εσείς αναφέρει, έχει βασική αξία το να μην αφήσει πίσω κανέναν καμία, ακόμα και νεκρούς. Η πληροφορία λοιπόν λέει πως σε κάθε παρόμοια σύραξη οι αρχές του Ισραήλ ξεκίνησαν διαδικασία διαπραγματεύσεων και παράλληλα επιχειρήσεων διάσωσης και ανάκτησης για ομήρους νεκρούς μέσα σε μερικές ώρες. Σε αυτή την περίπτωση, λέει, ο Νετανιάχου το πήγε για μέρες και λέει ότι ήθελε να κοιμήσει τις μυστικές υπηρεσίες. Αντίθετα, αρκούσε πολύ απλά να κάνει αυτό που έκανε, να καθυστερήσει τη διαδικασία διαπραγμάτευσης ώστε να εξαχρεωθεί ο λαός του και να συσπηρωθεί υπέρ της κυβέρνησης και του πολέμου. Εν πάση περιπτώσει, λέει κάποια πράγματα εδώ, τα ακούμε, τα διαβάσαμε, τα λαμβάνουμε υπόψη. Νίκο, να περνάς καλά εκεί που είσαι. Ήμουνα εκεί τον Αύγουστο. Αυτό που μου άρεσε ήταν το γάλα στο καπουτσίνο. Καταπληκτικό. Τώρα έκοψα και το γάλα γιατί μου είπαν ότι κάπου πειράζει και το καπουτσίνο, τον καφέ μάλλον. Οπότε σε ζηλεύω που είσαι εκεί και για αυτό το λόγο. Πάμε στο δεύτερο θέμα μας. Έβγαλα και αυτή την υποχρέωση γιατί είναι υποχρέωσή μας να διαβάζουμε τα σχόλια των φίλων. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Είναι στη Γάζα, παραμένουν εγκλωβισμένοι 8 Έλληνες. Είναι στο ναό του Αγίου Περφυρίου, είναι ιερείς και μία οικογένεια. Παραμένουν εκεί, δεν θέλουν να φύγουν από ό,τι φαίνεται. Το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών είναι σε επαφή και με τους 8 μέσω του Γενικού Προξενείου της Ελλάδας στην Ιερουσαλήμ. Πιστεύω και μέσω του Πατριαρχείου υπάρχει κάποια επικοινωνία. Ευχόμαστε εμείς ολοψύχως να είναι καλά και ιδιαίτερα για τους ιερείς αλλά και για τους άλλους που μένουν πραγματικά να εκφράσουμε το θαυμασμό μας γιατί δεν τους φοβίζουν οι βόμβες. Είναι πραγματικά, χρειάζεται θάρρος να μείνεις όρθιος σε ένα τέτοιο Αρμαγεδόνα που είναι σε εξέλιξη, όπου έχουν γκρεμιστεί το 1/3 των κτηρίων στη Γάζα. Άρα εύχομαι ο Άγιος Πορφύριος να σας προστατεύει. Και μια που ανέφερα αυτό, απόψε είναι και των Αρχαγγέλων Μιχαήλ και Γαβριήλ. Λέσβος, Μανταμάδος. Χρόνια πολλά λοιπόν στους εορτάζοντες, Άγγελους, Μιχάληδες και Γαβρίλους. Χρόνια πολλά. Και το αντίστοιχο το γυναίκιο φυσικά. Σε άνδρες και γυναίκες που έχουν τα ονόματα. Λοιπόν, επειδή έγινε
μεγάλη φασαρία με τη δήλωση του Νετανιάχου ότι μου άφησε να εννοηθεί, δεν το είπε ότι θα κάνουμε κατοχή στη Γάζα, αλλά αυτό εννοούσε. Ότι το θέμα της ασφάλειας θα το έχουμε εμείς εσαΐ στην ουσία, για μακρόχρονικό διάστημα. Τι σημαίνει ασφάλεια? Στρατό, αστυνομία, θα είναι το Ισραηλινός. Αυτό σημαίνει κατοχή. Επειδή είχαμε αντιδράσεις, τις πιο σφοδρές αντιδράσεις είχαμε από τις ΗΠΑ, για να δούμε τι απάντησε ο Ισραηλινός Υπουργός Στρατηγικών Υποθέσεων. Ο Ρον Ντέρμερ, αναφερόμενος στην συνέντευξη που έδωσε στο ABC, νομίζω, ο Νετανιάχου είπε ότι ο Πρωθυπουργός δεν μίλησε για κατοχή της Γάζας μετά τον πόλεμο με τη Χαμάς. Αποσυρθήκαμε πλήρως από τη Γάζα πριν από 17 χρόνια και αυτό που προέκυψε ήταν ένα τρομοκρατικό κράτος. Δεν μπορούμε να επαναλάβουμε το ίδιο λάθος. Είναι προφανές. Μόλις η Χαμάς δεν θα είναι πια στην εξουσία και μετά τη διάλυση της υποδομής της, το Ισραήλ θα πρέπει να έχει τη γενική ευθύνη για την ασφάλεια επαόριστον, δήλωσε ο Ντέρμερ, ο οποίος συμμετέχει ως παρατηρητής στο Ισραηλινό Πολεμικό Υπουργικό Συμβούλιο. Ερωτηθείς για το πώς θα οργανωθεί αυτή η ευθύνη, ο Ντέρμερ παραδέχθηκε πως το θέμα παραμένει ανοιχτό. Όμως υποστήριξε πως δεν θα πρόκειται για κατοχή. Αυτό ξέρετε πώς το λένε στα χωριά? Όχι, Γιάννης Γιαννάκης. Δηλαδή, το Ισραήλ θα πρέπει να έχει τη γενική ευθύνη για την ασφάλεια επαόριστον. Τι σημαίνει αυτό? Τι θα πει γενική ευθύνη δηλαδή? Δεν είναι κατοχή αυτό? Όπως γίνεται περίπου και στην Δυτική Όχθη. Κατοχή δεν είναι εκείνο? Τι είναι? Για τα σκουπίδια, για την καθαριότητα, για αυτά είναι οι αρμοδιότητες. Όλα τα άλλα είναι στρατός και αστυνομία του Ισραήλ. Τα ίδια θα γίνουν και εδώ. Εν γέννη δεν υποστηρίζουμε μία νέα κατοχή της Γάζας και ούτε το Ισραήλ την υποστηρίζει. Δήλωσε χθες στους δημοσιογράφους ο εκπρόσωπος του Αμερικανικού State Department, Βεντάτ Πατέλ. Ο Νετανιάχου είχε ήδη δηλώσει προχθές Δευτέρα πως θέλει να αναλάβει το Ισραήλ μετά τον πόλεμο τη γενική ευθύνη για την ασφάλεια του εδάφους, όπως το είπε ο Υπουργός Στρατηγικού Σχεδιασμού. Έχουμε ενεργές συνομιλίες με τους Ισραηλινούς ομολόγους μας σχετικά με το πώς θα πρέπει να είναι η λωρίδα της Γάζας μετά τη σύγκρουση. Ο πρόεδρος των ΗΠΑ, Τζο Μπάιντεν, διατηρεί τη θέση του σύμφωνα με την οποία μια νέα κατοχή από τις Ισραηλινές δυνάμεις δεν είναι αυτό που πρέπει να γίνει, δήλωσε ο εκπρόσωπος του Λευκού Οίκου, Τζον Κίρμπι, στους δημοσιογράφους. Υπάρχει ένα πράγμα για το οποίο δεν υφίσταται καμία αμφιβολία. Η Χαμάς δεν μπορεί να αποτελέσει μέρος της εξίσωσης. Ο εκπρόσωπος της Χαμάς, Αμπτέλ Λατίφ Αλ Κάνου, αντέδρασε στις δηλώσεις αυτές μέσω της πλατφόρμας Telegram, υποστηρίζοντας ότι αυτό που είπε ο Κίρμπι για το μέλλον της Γάζας μετά τη Χαμάς ανήκει στη σφαίρα της φαντασίας. Ο λαός μας συμβιώνει με την αντίσταση και αυτός και μόνο θα αποφασίσει για το μέλλον του. Ποιος θα διοικεί τη Γάζα? Αν είναι μια παλαιστινιακή δύναμη η οποία θα κυβερνήσει τη Γάζα για την ευημερία των κατοίκων της και χωρίς να θέλει να καταστρέψει το Ισραήλ, τότε θα μπορέσουμε να συζητήσουμε, δήλωσε ο Ντέρμερ, ο Υπουργός Στρατηγικού Σχεδιασμού του Ισραήλ. Πάλι ρουκέτες είχαμε χθες βράδυ εναντίον του Τελ Αβίβ από τη Χαμάς. Ήχησαν σιρήνες συναγερμό. Ο στρατιωτικός βραχίωνας της Χαμάς ανέλαβε την ευθύνη για την επίθεση μέσω Telegram. Λοιπόν, δήλωση Μπλίνκεν. Η Χαμάς δεν μπορεί πλέον να ελέγχει τη Γάζα και το Ισραήλ δεν μπορεί πλέον να κάνει ξανά κατοχή. Είναι πιθανό το Ισραήλ να απαιτήσει μια μεταβατική περίοδο μετά τη σύγκρουση. Πόσο είναι ετών, κύριε Μπλίνκεν? 30. Αλλά το Ισραήλ δεν έχει καμία πρόθεση να ξανακαταλάβει τη λωρίδα της Γάζας. Οι Ισραηλινοί ηγέτες με τους οποίους μίλησα μου είπαν γι' αυτό. Ναι, η μεταβατική περίοδος πόσο θα είναι? Ο αριθμός των Ισραηλινών στρατιωτών που σκοτώθηκαν στη μάχη της Γάζας μέχρι σήμερα έφτασε τους 33 και ο συνολικός μαζί με την 7η Οκτωβρίου τους 350. Οι αμυντικές δυνάμεις του Ισραήλ ανακοίνωσαν ότι άνοιξε ξανά διάδρομος και φεύγει κόσμος, μάλιστα κυκλοφόρησαν και ένα βίντεο, φεύγει κόσμος από την πόλη της Γάζας προς το νότιο τμήμα. Οι μαχητές, η Χαμάς, ανακοίνωση της Χαμάς, οι μαχητές μας κατάφεραν να καταστρέψουν πλήρως ή εν μέρη 15 Ισραηλινά στρατιωτικά οχήματα,
στα περίχωρα του στρατοπέδου Αλ-Σάτι και στο Μπέιτ Χανούν. Η Παλαιστινιακή αντίσταση βομβάρδισε με όλμους τη συγκέντρωση οχημάτων και εχθρικών δυνάμεων στην περιοχή Αλ-Ταουάν στα βορειοδυτικά της Γάζας. Ο ηγέτης της Χαμάς, Οσάμα Χαμντάν. Η αντίσταση και οι ταξιαρχίες Αλ-Κασάμ προκαλούν μεγάλες απώλειες στις τάξεις του εχθρού καθημερινά σε 24ωρη βάση. Η αντίσταση σκότωσε σήμερα στη Γάζα έναν συνταγματάρχη από τη μονάδα Σαλντάγκ. Οι απώλειες που αναμένονται από την αντίσταση μεταξύ των τάξεων του εχθρού είναι πολλές φορές μεγαλύτερες από αυτές που ανακοινώνονται. Καλούμε τους διεθνείς φορείς να στείλουν αντιπροσωπείες στη Γάζα για να επαληθεύσουν ότι τα νοσοκομεία είναι απαλλαγμένα από ηγέτες της Χαμάς. Ο Νετανιάχου φέρει προσωπικά την ευθύνη για την παρεπόθεση της απελευθέρωσης των αλλοδαπών κρατουμένων. Η Αμερικανική διοίκηση φέρει την ευθύνη για τις σφαγές της κατοχής στη Γάζα επειδή της έδωσε το πράσινο φως. Αυτό που απαιτείται είναι να σταματήσει αμέσως η επιθετικότητα κατά του λαού μας. Λέμε στον Νετανιάχου ότι η αντίστασή μας θα σας αναγκάσει να πληρώσετε το τίμημα για την απελευθέρωση των στρατιωτών σας. Στην καρδιά της Γάζας επιχειρεί ο Ισραηλινός στρατός. Στο κέντρο της πόλης της Γάζα επιχειρεί ο Ισραηλινός στρατός, σφίγγοντας τον κλειό γύρω από τη Χαμάς. Η χερσαία επιχείρηση έχει πλέον επικεντρωθεί στο βόρειο τμήμα του Παλαιστινιακού εδάφους, εκεί όπου εξακολουθούν να βρίσκονται χιλιάδες άμαχοι, αναφέρει το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων, επικαλούμενο το Γαλλικό Πρακτορείο Ειδήσεων. Οι βομβαρδισμοί εντάθηκαν τις τελευταίες ημέρες για να καταστραφεί η Χαμάς, δήλωσε χθες Τρίτη ο Υπουργός Άμυνας Γιοάβ Γκάλαντ, προσθέτοντας ότι δεν θα υπάρξει ανθρωπιστική εκεχηρία χωρίς την επιστροφή των ομήρων. Λοιπόν, αυτά και με την Ισραηλινή πλευρά. Οι στρατιωτικές δυνάμεις του Ισραήλ δήλωσαν ότι ο νούμερο 2 της Χαμάς, ο Γιαχιά Σινβάρ, έχει περικυκλωθεί, είναι σε ένα καταφύγιο, τον έχουμε περικυκλώσει λέει, είναι ζήτημα χρόνου να τον... Ο δημοσιογράφος αναφέρει, λοιπόν, δημοσίευμα του Sky News που επικαλείται πληροφορίες του ανταποκριτή του Mark Stone αναφέρει ότι το Ισραήλ περικύκλωσε τον ηγέτη της Χαμάς Γιαχιά Σινβάρ σε ένα καταφύγιο. Ο δημοσιογράφος αναφέρει ότι οι ισχυρισμοί έγιναν από τον Υπουργό Άμυνας Γιοάβ Γκάλαντ, χωρίς όμως να δώσει λεπτομέρειες σχετικά με το πού βρισκόταν ο ηγέτης της ένοπλης οργάνωσης ή τι θα γινόταν στη συνέχεια. Επίσης, οι Ισραηλινές δυνάμεις ανακοίνωσαν ότι συνεχίζουν να επιχειρούν μέσα στη λωρίδα της Γάζας. Σύμφωνα με πληροφορίες της ΙΣΑ και των IDF, ένα Ισραηλινό μαχητικό αεροσκόφος σκότωσε τον Μοσέν Αμπού Ζίνα, επικεφαλής του τμήματος κατασκευής όπλων της Χαμάς. Στο πλαίσιο του ρόλου του, ο Μοσέν Αμπού Ζίνα υπηρέτησε ως ένας από τους κορυφαίους προγραμματιστές όπλων της Χαμάς και ήταν ειδικός στην κατασκευή όπλων και πυράβλων που χρησιμοποιούν οι μαχητές της. Εδώ θυμάστε, προχθές είχαμε διαβάσει μια συνέντευξη του Εχούν Ολμέρτ, νομίζω ήταν στο Bloomberg. Εδώ λοιπόν τώρα ξαναμίλησε στο Πολίτικο, τι δεν λέει στον Νετανιάχου. Να θυμίσουμε ότι ο Εχούν Ολμέρτ ήταν πρωθυπουργός από το 5 έως το 9 νομίζω, μετά στο Λικούν, το ίδιο κόμμα με τον Νετανιάχου. Ήταν ο πρωθυπουργός που αποφάσισε να τερματίσει την Ισραηλινή κατοχή στη λωρίδα της Γάζας και μετά, όπως τον κατηγορούν, δημιουργήθηκε η Χαμάς. Όμως, για τη δημιουργία της Χαμάς βόλευε τον Νετανιάχου σύμφωνα με τον Ολμέρτ. Γιατί τορπίλιζε την προοπτική της λύσης των δύο κρατών του κράτους, του Παλαιστινιακού κράτους, που γι' αυτό τον λόγο λέει αποσύρθηκα για να διευκολύνω, λέει ο Ολμέρτ, την ίδρυση δύο κρατών. Αλλά ο Νετανιάχου, για να τορπιλήσει την ίδρυση δύο κρατών, τον βόλευε η Χαμάς, η οποία δεν ήθελε τη λύση δύο κρατών και ήθελε την καταστροφή του Ισραηλινού κράτους. Τώρα λοιπόν σύρει τα εξαμάξεις στον Νετανιάχου, λέει ότι βρίσκεται σε κατάσταση νευρικής κρίσης, αλλά και ότι το έχει κοστίσει συναισθηματικά η τεράστια αποτυχία στον τομέα της εθνικής ασφάλειας και τώρα κάνει συνεχώς λάθος υπολογισμούς. Η δύναμη του Νετανιάχου έχει συρρικνωθεί, έχει καταστραφεί συναισθηματικά, αυτό είναι σίγουρο, στο Πολίτικο τα λέει αυτά. Θέλω να πω
κάτι τρομερό του συνέβη. Ο Μπίμπι δούλευε όλη του τη ζωή με την ψεύτικη πρόφαση ότι είναι ο κύριος ασφάλεια, δηλαδή αυτός που εξασφαλίζει ένα ασφαλές Ισραήλ. Κάθε λεπτό που είναι πρωθυπουργός αποτελεί κίνδυνο για το Ισραήλ. Το εννοώ σοβαρά. Είμαι βέβαιος ότι οι Αμερικανοί καταλαβαίνουν ότι είναι σε κακή κατάσταση. Δεν είναι προς το συμφέρον του Ισραήλ να επιβλέπει την ασφάλεια της Γάζας, λέει ο Ολμέρτ. Είναι προς το συμφέρον μας να είμαστε σε θέση να υπερασπιστούμε τους εαυτούς μας με διαφορετικό τρόπο και ό,τι κάναμε πριν την επίθεση 7 Σεπτεμβρίου να το κάνουμε σωστά. Αλλά να ελέγξουμε ξανά τη Γάζα, όχι. Υπάρχουν πολλά που μπορούμε να κάνουμε, αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε όλα όσα επιθυμούμε. Ποσοστά δημοτικότητας. Τα ποσοστά δημοτικότητας του Νετανιάχου έχουν φτάσει στον Αδύρ μετά την επίθεση. Μία δημοσκόπηση στα μέσα Οκτωβρίου έδειξε ότι οι Ισραηλοί πιστεύουν ότι η αποτυχία να αποτραπεί η επίθεση της Χαμάς εξέθεσε μία ηγετική πανοληθρία, με τα 2/3 να θέλουν οποιονδήποτε άλλον εκτός από τον Νετανιάχου να είναι ο επόμενος πρωθυπουργός της χώρας. Τα 2/3. Στην άλλη πλευρά, το 44% των ερωτηθέντων δήλωσε ότι ο Νετανιάχου είναι υπεύθυνος για ό,τι συνέβη τις 7 Οκτωβρίου. Μόνο το 18% πίστευε ότι δεν χρειάζεται να εγκαταλείψει το αξίωμά του. Το 76% τον θέλει εκτός αξιώματος αργά ή γρήγορα. 300 οικονομολόγοι κρούουν τον κόδωνα του κινδύνου για την πορεία της οικονομίας του Ισραήλ. Λένε διάφορα, ότι πάμε για οικονομική καταστροφή, φεύγουν οι οι εργάτες γης. Αυτό πάντως που είναι ένα άλλο στοιχείο που θα πρέπει να το τονίσουμε επενετικό το τρόπο, είναι ότι το πρόβλημα με την αποχώρηση που προέκυψε με την αποχώρηση των ξένων εργατών γης καλύφθηκε από τους εθελοντές φοιτητές που έτρεξαν να βοηθήσουν τους ανθρώπους που είχαν τέτοιες δουλειές, τους αγρότες, τις επιχειρήσεις, τα κιμπούτς. Οι φοιτητές εθελοντές έτρεξαν στα χωράφια. Εδώ ποιον να πεις έλα στα χωράφια να μαζέψει ελιές, να φορτωθεί τις μπάλες από το τριφύλι από το άχυρο, να σακιάσει στάρια, καλαμπόκια, να ρίξει το τσουβάλι στην πλάτη, σε ποιον να το πεις αυτό? Φοβούνται να μην σπάσουν κανένα νύχι, να μην σκίσουν κανένα καλσόν. Εντάξει, είπαμε τα έτσι και τα αλλιώς να τα λέμε, τα θετικά και τα αρνητικά. Κανείς δεν συμφωνεί με τους θανάτους των αμάχων, από όπου και αν προέρχονται, χωρίς να σημαίνει ότι οι άμαχοι στην περίπτωση της Χαμάς προήρθαν για άλλο λόγο, άλλη βαρύτητα έχουν, αλλά οι άμαχοι είναι άμαχοι όμως τελικά, έτσι δεν είναι? Αυτό όποιος δεν το στυλιτεύει, πιστεύω, είτε έχει παρασυρθεί από κάτι, είτε παίζει κανένα παιχνίδι. Εντάξει, οι δολοφονίες των αμάχων, γιατί πρόκειται για δολοφονίες. Εδώ ένα κοριτσάκι λέει 15 χρονών ή 13, με 2 πόδια ακροτηριασμένα, μια Παλαιστίνια, προσπαθούσαν να την καθησυχάσουν, θα σου βάλουμε καινούργια πόδια, μην ανησυχείς, και έλεγε όχι, θέλω πίσω τα δικά μου πόδια. Αν υπάρχει ένας άνθρωπος στην ανθρωπότητα που δεν συγκλονίζεται από αυτήν την κατάσταση, τότε δεν αξίζουμε να λεγόμαστε άνθρωποι όλοι μας, έτσι. Ξαναγυρνώ λοιπόν, έβγε στη νεολαία αυτή του Ισραήλ που παράτησε, τα οτιδήποτε, και έτρεξαν στα χωράφια να βοηθήσουν την παραγωγική διαδικασία στην πατρίδα τους που είναι σε πόλεμο. Μπράβο τους. Πάμε. Το Ιράν και το Τατζικιστάν υπέγραψαν 18 συμφωνίες και μνημόνια συμφωνίες. Ο Ραϊσί εξέφρασε την ετοιμότητα του Ιράν να μοιραστεί τα επιστημονικά και τεχνολογικά του επιτεύγματα με το Τατζικιστάν και να προσφέρει στο έθνος της Κεντρικής Ασίας εμπειρίες σε διάφορους τομείς όπως η ενέργεια, η γεωργία, η βιομηχανία και η εξόρυξη. Να πούμε ότι το Τατζικιστάν είναι μια φτωχή χώρα. Έχω μαρτυρίες από φίλους επόντιους Έλληνες που υπηρέτησαν στο Σοβιετικό στρατό και
υπήρχαν Τατζίκοι, ξανθοί γαλανομάτιδες, οι οποίοι είχαν ευθέως συνείδηση της ευθείας καταγωγής τους από το Μεγαλέξανδρο. Απόλυτα όμως, δηλαδή όχι το απόλυτα. Αυτή λοιπόν είναι η χώρα, οι Τατζίκοι είναι ιρανογενές φύλο όπως είπαμε. Άλλη επέκταση, τι λέγαμε χθες για το Ιράν, προσέξτε. Ταλιμπάν, το Ιράν θα έχει πρόσβαση στο διάδρομο Wakhan για να εξάγει τα προϊόντα του στην Κίνα. Θα συνδέσουμε το σιδηρόδρομο της Κανταχάρ με την Τζαμπαχάρ στο Ιράν. Θα συνδέσουμε επίσης το Ιράν με το Ουσβεκιστάν μέσω του εδάφους του Αφγανιστάν και θα επεκτείνουμε το σιδηροδρομικό έργο κατά μήκος αυτής της διαδρομής μέχρι το διάδρομο Wakhan. Άμα τα δείτε στο χάρτη, οι πόλεμοι και των Ρώσων και των Αμερικανών γι' αυτό γίναν. Τώρα συγγνώμη δηλαδή. Παραδώσαν ένα Αφγανιστάν για να το παραδώσουν οι Ταλιμπάν οι οποίοι είναι συνεργάτες των Αμερικανών. Το deal για την αποχώρηση έγινε στο Κατάρ μεταξύ των Αμερικανών και των Ταλιμπάν και τώρα παραδίδουν στους Ιρανούς. Κάποια στιγμή αυτούς που σχεδιάζουν αυτές τις ανοησίες, είτε στο Ιράν, είτε στο Ιράκ, είτε στο Αφγανιστάν, είτε στο Κουρδιστάν, την παράδοση του Αμπτουλάχ Χοζανά για παράδειγμα, ή αυτό που γίνεται στην Ουκρανία, τους βάζουν στο τραπέζι, στο σκαμνί οι Αμερικανοί και πούνε έλα εδώ ρε. Τι είναι αυτά που έκανες κυρία Νούλαν, κύριε Πάγιατ, που κάνατε στην Ουκρανία. Τι είναι αυτά που κάνατε. Μας βάλατε σε μια παγίδα την Ευρώπη και τις ΗΠΑ. Τώρα είμαστε έτοιμοι να δεχθούμε μια ταπεινωτική ήττα. Γιατί το κάνατε αυτό, μήπως είστε πράκτορες των Ρώσων. Τα κάνουν αυτά άραγε. Τι να πω, δεν ξέρω. Η επιχείρηση η εισβολή της Χαμάς, η επιχείρηση Άλαξα, φύτεψε τους σπόρους της πτώσης του σιωνιστικού καθεστώτος, δήλωσε ο αναπληρωτής Γενικός Γραμματέας του Αντιστασιακού Κινήματος της Χεσμολάχ. Χρησιμοποιώ τις ορολογίες που δίνουν οι ίδιοι, έτσι. Εγώ δεν λέω, όταν λένε οι δυτικοί ότι είναι τρομοκρατική οργάνωση το λέω, αλλά όταν λένε οι ίδιοι τον εαυτό τους δεν παίζουμε σε αυτό το παιχνίδι. Λέει ότι η Χεσμολάχ εκτόξευσε πυράβλους εδάφους αέρος και κατέρριψε Ισραηλινά αεροσκάφη και τα Ισραηλινά λέει τα έχει σε εισαγωγικά, δεν ξέρω, όπως εννοεί αμερικάνικα, δεν ξέρω. Η Χεσμολάχ ανακοίνωσε ότι στόχευσε Ισραηλινές δυνάμεις πεζικού με κατάλληλα όπλα στην περιοχή της βάσης Σουμίρα στα σύνορα με το Λίβανο. Η Χεσμολάχ εξέδωσε ανακοίνωση στην οποία ανακοίνωσε ότι είχε επιτεθεί σε μονάδα Ισραηλινού πεζικού κοντά στη στρατιωτική βάση Ντουβίβ. Ισραηλινά μέσα μαζικής ενημέρωσης ανέφεραν ότι η Χεσμολάχ επιτέθηκε στην πόλη Γιάφτα με αντιαρματικό πύραυλο. Το Ισραηλινό πυροβολικό εκτόξευσε πυρά στην Αλ-Μαάλ Σαμπ στο νότιο Λίβανο. Το Ισραήλ πραγματοποιεί αεροπορικές επιδρομές στα περίχωρα της λιβανικής πόλης Γιαρούν, που βρίσκεται στα νότια της χώρας. Μααρίβ είναι Ισραηλινή εφημερίδα. Η Χεσμολάχ δίνει μια πραγματική μάχη στα βόρεια σύνορα. Το κίνημα Ανσαρουλάχ στην Ιεμένη δημοσίευσε πλάνα από εκτοξεύσεις μη επανδρομένων αεροσκαφών εναντίον διάφορων στόχων του Ισραήλ. Εκπρόσωπος του κινήματος Ανσαρουλάχ της Ιεμένης, Μοχαμάτ Αμπ Σαλάμ, ο Ισλαμικός κόσμος αντιμετωπίζει μια σοβαρή θρησκευτική, ηθική και ανθρώπινη δοκιμασία. Η Ισλαμική αντίσταση στο Ιράκ στόχευσε 4 αμερικανικές βάσεις μέχρι στιγμής τις τελευταίες ώρες. Στη βάση Αλ-Χαρίρ, κοντά στην Ερμπίλ, στη βάση Κονόκο, που είναι μια πετρελαϊκή εταιρεία στη Συρία, στο πράσινο χωριό στη Συρία και στη βάση στο αεροδρόμιο της Ερμπίλ στην αμερικανική βάση. Ο Υπουργός Επενδύσεων, κρατήστε το αυτό, κρατήστε το, θα επανέλθουμε, τώρα δεν έχουμε χρόνο σήμερα. Ο Υπουργός Επενδύσεων της Σαουδικής Αραβίας, Χαλίτ Αλ-Φαλίχ, οι συνομιλίες για την εξομάλυνση των σχέσεων με το Ισραήλ παραμένουν στο τραπέζι. Δηλαδή δεν θα κάναμε το χατήρι του Ιράν, λέει η Σαουδική Αραβία. Η Σαουδική Αραβία δεν θα χρησιμοποιήσει το πετρέλαιο ως όπλο για να πετύχει την κατάπαυση του πυρός στη Γάζα. Δηλαδή ξέρετε τι λέει, δεν θα κάνουμε αυτά που λέει το Ιράν
Μη δίνετε πετρέλαιο στο Ισραήλ για να μην έχουν να πετάξουν τα αεροπλάνα και τα άρματά του. Εμείς θα συνεχίσουμε να δίνουμε όπλο στα Ισραήλ. Η Σαουδική Αραβία δεν θα πέσει στην παγίδα που έστησε το Ιράν. Αυτή είναι η εντύπωση που έχω και δεν είναι το μοναδικό στοιχείο αυτό. Λοιπόν, πάμε διεθνείς αντιδράσεις. Ο Ισραηλινός Υπουργός Στρατηγικού Σχεδιασμού Ρον Ντέρμερ, προηγούμενα τον αναφέραμε, αναφερόμενος σε διαδηλώσεις των φοιτητών στη Βρετανία, είπε: «Νομίζω ότι αυτό είναι ένα κατηγορητήριο κατά του συστήματος τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, ειλικρινά». Αυτά είπε στο βρετανικό κανάλι Sky News, τηλεοπτικό κανάλι Sky News. Σύμφωνα με τον Ντέρμερ, όσοι συμμετέχουν σε φιλοπαλαιστινιακές διαδηλώσεις δεν υποστηρίζουν πραγματικά την ειρήνη. Τώρα, συγγνώμη, άλλο να συμμετέχει κανείς σε μια διαδήλωση για την Παλαιστίνη, για τα δικαιώματα των Παλαιστινίων, και άλλο για τα δικαιώματα της Χαμάς. Άμα συμμετέχει κάποιος για τα δικαιώματα της Χαμάς, βεβαίως όσες χώρες έχουν χαρακτηρίσει τη Χαμάς τρομοκρατική οργάνωση, έχουν δικαίωμα να πάνε και μέτρα απαγορεύσει συλλήψεις κτλ. Κατά τα άλλα, δεν μπορεί να απαγορευτούν οι διαδηλώσεις για τους Παλαιστινίους, έτσι. Λοιπόν, η Ιταλία στέλνει ένα νοσοκομιακό πλοίο που θα ελιμενήσει κοντά στις ακτές της Γάζας για να βοηθήσει στη θεραπεία των θυμάτων της Ισραηλινο-Παλαιστινιακής σύγκρουσης, ανακοίνωσε ο Ιταλός Υπουργός Άμυνας Γκίντο Κροσέτο. Το πλοίο πλέει σήμερα με 170 άτομα προσωπικό, συμπεριλαμβανομένων 30 ατόμων που είναι εκπαιδευμένα σε καταστάσεις έκτακτης ανάγκης. Δημοσιογράφος ρωτάει τον εκπρόσωπο του State Department: «Ο Biden κατηγόρησε τη ρωσική κυβέρνηση για γενοκτονία στην Ουκρανία, αλλά το Ισραήλ που υποστήριζε ο Biden σκότωσε περισσότερους αμάχους σε ένα μήνα από όσους σκότωσε στην Ουκρανία η Ρωσία σε 2 χρόνια. Πώς εξηγείται αυτή την αντίφαση?» Εκπρόσωπος του State Department. «Είναι απίστευτα ακατάλληλο να κάνουμε μια τέτοια σύγκρουση». Βέβαια είναι ακατάλληλο. Άλλη περίπτωση της Ουκρανίας, άλλη περίπτωση του Ισραήλ. Αλλά οι άμαχοι είναι άμαχοι. Και σου λέει, τη Ρωσία την κατηγορία του κάνει γενοκτονία. Αλλά το Ισραήλ που υποστηρίζεις έχει σκοτώσει σε ένα μήνα περισσότερους αμάχους από όσο έχει σκοτώσει σε 2 χρόνια η Ρωσία. Γιατί δεν λες ότι κάνει γενοκτονία και αυτός που υποστηρίζεις? Αλλά δεν είναι το ίδιο. Τι δεν είναι το ίδιο? Άμαχοι άνθρωποι, άνθρωποι είναι όλοι. Και αυτοί οι άνθρωποι, όπως έχει αποδειχθεί από δημοσκοπήσεις της 6ης Οκτωβρίου, το 70% δεν στηρίζει τη Χαμάς. Γιατί να σκοτωθεί? Το κοριτσάκι 12 χρόνων, 13 που έχει στα πόδια του, γιατί να σκοτωθεί? Ασφαλώς έχει ευθύνες η Χαμάς, αλλά τα κράτη πρέπει να βρίσκουν τρόπους να εξουδετερώνουν αυτές τις οργανώσεις χωρίς να την πληρώνουν οι λαοί. Εκατοντάδες Εβραίοι ακτιβιστές της ΗΠΑ κατέλαβαν ειρηνικά το άγαλμα της ελευθερίας στη Νέα Υόρκη για να απαιτήσουν τον τερματισμό των γενοκτονικών βομβαρδισμών του Ισραήλ κατά των αμάχων στη Γάζα και την κατάπαυση του πυρός. Εξιδίων τα βέλη. Ντυμένοι με μαύρα μπλουζάκια που έφεραν τα συνθήματα. Οι Εβραίοι απαιτούν κατάπαυση του πυρός τώρα ή όχι στο όνομά μας, μην τα κάνετε αυτά στο όνομά μας. Οι διαδηλωτές της ομάδας Jewish Voice for Peace ξεδίπλωσαν τη Δευτέρα πανό που έγραφαν: «Όλος ο κόσμος παρακολουθεί και οι Παλαιστίνοι πρέπει να είναι ελεύθεροι στη βάση του ορόσημου της Νέας Υόρκης». Αυτά τα έκανα στο άγαλμα της ελευθερίας, έτσι. Πάλι ρώτησαν τον εκπρόσωπο του Λευκού Οίκου, λέει, δεν υπάρχουν κόκκινες γραμμές με το Ισραήλ? Λέει, όχι, δεν υπάρχουν σε σχέση με τους αμάχους. Αυτό εξακολουθεί να ισχύει. Λοιπόν, ο Μπλίνκεν, έτσι, 5 όρους για την ειρήνη. 5 όρους για την ειρήνη, ενδιαφέροντες. Καμία χρήση της Γάζας ως πλατφόρμας για τρομοκρατικές ή βίαιες επιθέσεις. Ξεκάθαρο. Καμία επανακατάληψη της Γάζας μετά το τέλος της σύγκρουσης από το Ισραήλ. Ξεκάθαρο γι' αυτό. Καμία προσπάθεια αποκλεισμού ή πολιορκίας της Γάζας. Ξεκάθαρο γι' αυτό. Καμία μείωση εδαφών της Γάζας. Ξεκάθαρη γι' αυτό. Διασφάλισε ότι καμία τρομοκρατική απειλή δεν μπορεί να προέρχεται από τη Δυτική Όχθη. Αυτά τα 5, είπαμε,
είναι οι όροι για την ειρήνη. Βρείτε τρόπος να τους επιβάλλετε. Λοιπόν, αυτά πάλι ήταν ένα διάγγελμα του Νετανιάχου, δεν έχουμε χρόνο. Οι ΗΠΑ δεν υποστηρίζουν καμία αναγκαστική μετεγκατάσταση Παλαιστινίων εκτός Γάζας και αυτό δεν είναι κάτι που η Ουάσιγκτον επιδιώκει ή βρίσκεται στο τραπέζι. Δήλωσε την Τρίτη ο αναπληρωτής εκπρόσωπος του State Department Βεντάτ Πατέλ. Μιλώντας σε συνέντευξη σε καθημερινή ενημέρωση ειδήσεων, ο Πατέλ είπε ότι η Ουάσιγκτον είναι αντίθετη σε οποιαδήποτε κατάληψη. Τα είπαμε αυτά. Πάντως, καμία αναγκαστική μετεγκατάσταση. Για να το λέει αυτό υπήρχε σχέδιο, έτσι. Ένας εργαζόμενος στη λωρίδα της Γάζας, των γιατρών χωρίς σύνορα, ανακοίνωσαν χθες αυτή η ΜΚΟ ότι σκοτώθηκε στον καταβλισμό προσφύγων Αλ-Σάτι τη Δευτέρα 6 Νοεμβρίου. Πρόταση μομφής εναντίον της δημοκρατικής εκπροσώπου Ρασίντα Τλαΐμπ από το Μίσιγκαν, βουλευτού, ψήφισαν 234 υπέρ, 188 κατά και ορισμένοι δημοκρατικοί την πούλησαν τη γυναίκα, είναι Παλαιστίνια, είπε δεν θα σιωπήσω, δεν θα σας αφήσω να διασταυρώσετε τα λόγια μου, καμία κυβέρνηση δεν είναι υπεράνω κριτικής, η ιδέα ότι η κριτική στην κυβέρνηση του Ισραήλ είναι αντισημιτική δημιουργεί ένα πολύ επικίνδυνο προηγούμενο και έχει χρησιμοποιηθεί για να φημιώσει διαφορετικές φωνές που μιλούν για τα ανθρώπινα δικαιώματα σε όλο το έθνος μας. Είπε στην ουσία αντισημιτική είναι η ίδια η κυβέρνηση του Ισραήλ. Η ΣΥΑ συνεργάζεται με τις Ισραηλινές μυστικές υπηρεσίες σε σχέδια για τη διάσωση εκατοντάδων ομήρων από τη Χαμάς σύμφωνα με τις Ισραηλινές αμυντικές δυνάμεις. Ο διευθυντής της ΣΥΑ Bill Burns συζήτησε την προσπάθεια απελευθέρωσης με τον αρχηγό του Ισραηλινού στρατού Χέρτσι Χαλέβι. Λοιπόν, αυτά. Πάμε Ουκρανία-Ρωσία πολύ γρήγορα. Ένα αεροσκάφος της ρωσικής πολεμικής αεροπορίας παραβίασε τον εναέριο χώρο της Λετονίας και έγιναν τα απαραίτητα. Οι G7 καταδικάζουν τις παραδόσεις όπλων της Βόρειας Κορέας στη Ρωσία και δήλωσαν ότι θα συνεχίσουν ενωμένες οι χώρες του G7 τη στεναρή υποστήριξή τους στην Ουκρανία. Επίσης προσπαθούν να βρουν και μια κοινή θέση για τη Γάζα. Ο Πατρούσεφ είπε η φυσική συνέπεια των καταστροφικών πολιτικών των ΗΠΑ είναι η επιδείνωση της παγκόσμιας ασφάλειας. Δήλωσε ο Πατρούσεφ, στενός σύμμαχος του Βλαντιμίρ Πούτιν, αυξάνεται ο κίνδυνος να χρησιμοποιηθούν πυρηνικά, χημικά και βιολογικά όπλα. Το διεθνές καθεστώς ελέγχου των όπλων έχει υπονομευθεί, είπε ο Πατρούσεφ, ο σύμβουλος ασφάλειας. Λοιπόν, Βλαντιμίρ Πούτιν, οι πύραυλοι Άτακαμες μόνο θα παρατείνουν την αγωνία του καθεστώτος του Κιέβου. Η κυβέρνηση της Σλοβακίας δεν ενέκρινε τη διάθεση του επόμενου πακέτου στρατιωτικής βοήθειας στην Ουκρανία ύψους 40,3 εκατομμυρίων ευρώ. Θα τους δίναν φυσίγγια, 4 εκατομμύρια φυσίγγια 762, 5.000 πυρομαχικά 125 χιλιοστών, 140 βλήματα για το αντιαεροπορικό σύστημα ΚΟΥΠ και 8 όλμους. Οι ΗΠΑ καταστρέφουν την Ευρώπη, αλλά συνεχίζουν να αγοράζουν υλικά και ουράνια από τη Ρωσία, είπε ο Λαυρόφ. Ο Ρώσος Υπουργός Εξωτερικών πρόσθεσε ότι οι εταιρείες σε ευρωπαϊκές χώρες έχασαν τουλάχιστον 250 δισεκατομμύρια ευρώ λόγω των κυρώσεων που επιβλήθηκαν στη Μόσχα. Η Δύση προσπαθεί να επικοινωνήσει, να υποκινήσει εσωτερικές αναταραχές στην Ρωσική Ομοσπονδία, είπε ο Λαυρόφ. Επαφές Πούτιν με τον αντιπρόεδρο της Κεντρικής Στρατιωτικής Επιτροπής της Κίνας, Ζανγκ Χουγιά. Και επίσης ο Πεσκόφ είπε ότι αν τολμήσουν να κάνουν κατάσχεση των περιουσιακών στοιχείων της Ρωσίας στις ΗΠΑ, γιατί υπάρχει ένας νόμος που έρχεται στη Βουλή των Αντιπροσώπων, θα προβούμε σε νομικές κινήσεις και θα πληρώσουν περισσότερα από όσα θα πάρουν και θα κάνουμε και αμοιβαίες, την αρχή της αμοιβαιότητας. Λοιπόν, ο Ζελένσκι χαρακτήρισε την απόφαση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής να συστήσει την έναρξη διαπραγματεύσεων με την Ουκρανία για την ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση σωστό βήμα. Είπε, εμείς κάνουμε ό,τι πρέπει και το αξίζουμε. Δεν υπάρχει διχασμός μεταξύ Ζελένσκι και Ζαλούζνη, του αρχηγού ΓΕΘΑ, δήλωσε ο Αντρέι Γερμάκ, επικεφαλής του γραφείου του Ζελένσκι.
ο Ζαλούζνι προβάλλει ως ο διεκδικητής της Προεδρίας, επειδή ξέρετε είναι αρχηγός ΓΕΘΑ, έχει μια έγκλη. Ο Αντρέι Γερμάκ, επικεφαλής του γραφείου του Προέδρου Ζελένσκι και ουσιαστικά ο κύριος ηγέτης της χώρας, κατηγόρησε τη Δύση για κούραση από τον πόλεμο και την επέκρινε. Είπε ότι αν δεν υποστηριχθεί η Ουκρανία και κερδίσει ο Πούτιν, θα υπάρχουν μεγαλύτερα προβλήματα και με αυτόν τον τρόπο θεωρήθηκε ότι απειλεί τη Δύση, σύμφωνα με το Πολίτικο. Οι στρατιωτικές δαπάνες της Ρωσίας είναι 2,5 φορές υψηλότερες από τις Ουκρανίας, δήλωσε ο Ουκρανός Υπουργός Οικονομικών Σεργέη Μαρτσένκο στην Κοριέρε ντελα Σέρα. Και είπε ότι έχουμε κενό εξωτερικής χρηματοδότησης 29 δισεκατομμύρια δολαρίων για το επόμενο έτος και πρέπει να βρούμε πού θα τα πάρουμε. Το Παρίσι δίνει επιπλέον 200 εκατομμύρια ευρώ, αλλά δεν τα δίνει στην Ουκρανία, τα δίνει στις βιομηχανίες της γαλλικές για να δώσουν όπλα. Αυτό το παιχνίδι γίνεται και με την Αμερική. Τα περισσότερα μένουν τα λεφτά. Στην Ουκρανία υπάρχει αυξανόμενη απογοήτευση τόσο από τις αρχές του Κιέβου όσο και από την ικανότητα του στρατού να κερδίσει τουλάχιστον κάτι. Γράφουν αμερικανικά ΜΜΕ στο πεδίο, να κερδίσει κάτι στο πεδίο. New York Times. Η απαισιοδοξία για τις προοπτικές για μια γρήγορη νίκη αυξάνεται και το πνεύμα που βασίλευε τις πρώτες μέρες της σύγκρουσης αρχίζει να ξεθοριάζει, σημειώνει η εφημερίδα. Η Ουκρανία είναι όλο και πιο απαισιόδοξη για τις προοπτικές για μια γρήγορη νίκη. Αυτό επηρεάστηκε από την αποτυχία της αντεπίθεσης, τις καθυστερήσεις στην προμήθεια όπλων από συμμάχους και την κατανόηση ότι αυτές οι προμήθειες σύντομα θα αρχίσουν να μειώνονται, λένε τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Σήμερα νομίζω έφτασαν τα αεροπλάνα από την Ολλανδία στην Ρουμανία, τα F-16, θα εκπαιδευτούν εκεί οι Ουκρανοί χειριστές και μετά θα συμμετέχουν στους αγώνες. Ο Biden ανησυχεί ότι οι πύραυλοι Atacms δεν βοηθούν την Ουκρανία να γυρίσει τον πόλεμο. Η Ουάσιγκτον ανησυχεί επίσης ότι η κατάσταση στα μέτωπα δεν θα αλλάξει ακόμα και με τα δεκάδες δισεκατομμύρια δολάρια με τα οποία τροφοδοτεί την Ουκρανία. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα μας γρήγορα. Στην Τασκένδη σήμερα ο Ερντογάν για τη Σύνοδο Κορυφής του Οργανισμού Οικονομικής Συνεργασίας. Εκεί θα συναντηθεί με τον Ραϊσί, ο οποίος θα βρίσκεται και αυτός εκεί, θα συναντηθεί και με άλλους ηγέτες και επίσης θα δουν τα σχέδια για το λεγόμενο μεσαίο διάδρομο, την αναζωογόνηση δηλαδή του δρόμου του μεταξιού που θα ενώνει την Κίνα και την Κεντρική Ασία μέσω Ιράν και Τουρκίας με την Ευρώπη. Θα αναμένεται να συζητηθούν ζητήματα βελτίωσης εμπορικής οικονομικής πολιτικής συνεργασίας. Ο Οργανισμός Οικονομικής Συνεργασίας ιδρύθηκε το 1985 από το Ιράν, την Τουρκία και το Πακιστάν με στόχο να προωθήσει τις οικονομικές, τεχνολογικές και πολιτιστικές συνεργασίες μεταξύ των κρατών μελών. Το 1992 έγιναν δεκτές ως μέλη το Αφγανιστάν, το Αζερβαϊτζάν, το Καζακστάν, η Κυργιζία, το Τατζικιστάν, το Τουρκμενιστάν και το Ουσμπεκιστάν. Αυτό είναι ένας σημαντικός μοχλός της Τουρκίας να εκμεταλλευτεί τις αγορές αυτών των χωρών για εξαγωγές προϊόντων αλλά και για εισαγωγές φτηνών πρώτων υλών, κυρίως ενεργειακών, και ταυτόχρονα να εξυπηρετήσει και τα γεωπολιτικά της συμφέροντα στο λεγόμενο τουρκικό κόσμο. Έρχεται ο Χανίγια στην Τουρκία, θα ξανασυναντηθεί με τον Ερντογάν. Είναι σαν να δεχόταν η Ελλάδα τον Αμπτουλάχ Οτζαλάν. Τι θα έλεγαν οι Αμερικανοί, τον οποίον χαρακτηρίζει τρομοκρατική οργάνωση η Αμερική, όπως χαρακτηρίζει και τη Χαμάς. Όταν ήρθε ο Οτζαλάν εδώ, έπιασαν ο Ζημίτης, λιποθύμησε από ό,τι ξέρουμε, και έπιασαν τον Μπάγκαλο, τον έβαλαν να κάνει τη βρώμικη δουλειά, μας έβαλε όλους σε αυτό το παιχνίδι, ενώ να πείσουμε τον Οτζαλάν να πάει κάπου για να σωθεί. Αυτοί ήξεραν τι εννοούσαν και τελικά καταλήξαμε εκεί που καταλήξαμε. Ποιος ωφελήθηκε από αυτό? Μόνο η Τουρκία. Οι Ηνωμένες Πολιτείες το έκαναν αυτό. Εντάξει. Γιατί λοιπόν δεν κατηγορούν την Τουρκία? Γιατί δεν την κατηγορούν? Γιατί δεν την πιέζουν? Η Τουρκία λοιπόν που συνεργάστηκε με τους Ναζί και με τον Άισις, τα ξέρουμε αυτά, υπάρχουν ντοκουμέντα. Υπέγραψε συμφωνίες με τον Ναζί και με τον Άισις, υπάρχουν ντοκουμέντα στον ΟΗΕ. Ο Ομέρ Τσελίκ, εκπρόσωπος του ΑΚΠ, κατηγόρησε τον Νετανιάχου
ότι κάνει ό,τι έκαναν οι Ναζί και ότι έχει η ίδια νοοτροπία με τον ISIS. Πάλι εδώ λέμε, είπε ο Γάιδαρος στον πετεινό κεφάλα, έτσι. Εντάξει. Η κυβέρνηση του Νετανιάχου κάνει αυτή τη στιγμή αυτό που έκαναν οι Ναζί. Αυτό που κάνει η κυβέρνηση Νετανιάχου είναι το ίδιο που έκαναν και οι Ναζί. Ο πρόεδρος μας θα συνεχίσει μια νέα διπλωματική επίθεση τις επόμενες μέρες. Βαστάτε Τούρκοι τάλογα. Ας ελπίσουμε ότι οι προσπάθειες να διασφαλιστεί η κατάπαυση του πυρός και η λύση δύο κρατών συνεχίζονται. Η νοοτροπία του Νετανιάχου δεν διαφέρει από την νοοτροπία του ISIS. Τώρα, άλλη αθλιότητα της Ευρώπης απέναντι στην Ελλάδα στην ουσία και στη Λιβύη. Η Τουρκία για ενδέκατη φορά δεν δέχθηκε έλεγχο επιθεώρηση του πλοίου της που πήγαινε στη Λιβύη από την επιχείρηση Ειρήνη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία όμως στηρίζεται στα Ηνωμένα Έθνη. Εφαρμογή εμπάργου όπλων που επιβλήθηκε από τα Ηνωμένα Έθνη στη Λιβύη, ανέλαβε αυτή την επιχείρηση η Ευρώπη με την επιχείρηση Ειρήνη, αυτή την υπόθεση, την αποστολή. Η Ευρώπη με την επιχείρηση Ειρήνη, 11 φορές η Τουρκία αρνήθηκε. Γιατί αρνήθηκε? Γιατί κουβαλάει όπλα. Παραβιάζει δηλαδή τα ψηφίσματα του ΟΗΕ. Δεν λέει κανένας τίποτα. Κανένας. Οι Τούρκοι στέλνουν μία επανδρομένα αεροσκάφος στη Χούντα του Μαλί και στους Ρώσους μισθοφόρους, με τα οποία σκοτώνονται άμαχοι και τα οποία αντιστρατεύονται τα συμφέροντα της Γαλλίας, της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Δύσης. Χαϊδέψτε την ακόμα κι άλλο. Λοιπόν, αυτά και με την Τουρκία και πάμε στο τελευταίο θέμα. Λοιπόν, ήταν προσκεκλημένη στο συνέδριο του Κύκλου Ιδεών η κυρία Παπαδοπούλου, Αλεξάνδρα Παπαδοπούλου, είναι υφυπουργός εξωτερικών, η οποία λέει, είπε μεταξύ άλλων, διαβάζω με πολλές αναλύσεις στις εφημερίδες ότι η κρίση στη Μέση Ανατολή θα επηρεάσει αρνητικά τον ελληνοτουρκικό διάλογο. Εγώ είμαι της αντίθετης άποψης ότι θα τον επηρεάσει θετικά, διότι και η Τουρκία και η Ελλάδα, ανεξάρτητα από τις διαφορετικές προσεγγίσεις, τους διαφορετικούς στόχους, τις διαφορετικές κοσμοθεωρίες που μπορεί να έχουν ένα κοινό συμφέρον. Δεν μπορούν να ζουν σε μια περιοχή η οποία εκρήγνεται. Και η έκρηξη αυτή τη στιγμή στη Μέση Ανατολή αφορά και τους δυο μας. Άρα και οι δυο μας έχουμε κάθε συμφέρον να μην επεκταθεί αυτή η κρίση. Τώρα συγγνώμη. Είναι αυτό τώρα, βλέπετε εσείς ότι υπάρχει λογικός συνειρμός σε αυτό που διάβασα? Εγώ δεν καταλαβαίνω τίποτα. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Άλλα αντάλλων. Προσέξτε τώρα τι λέει παρακάνω. Όσον αφορά το μεταναστευτικό, λέει είναι θετικό το γεγονός ότι και μόνο ότι θα καθίσουν δύο κυβερνήσεις μαζί και θα συζητήσουν θέματα κοινού ενδιαφέροντος, κοινές προκλήσεις, όπως είναι το μεταναστευτικό, το Ανώτατο Συμβούλιο. Το μεταναστευτικό είναι μια κοινή πρόκληση. Μπορεί εμείς να βλέπουμε όλο αυτό το κύμα που έρχεται από τα τουρκικά παράλια και από τον Εύρο, αλλά και η Τουρκία έχει μεταναστευτικό πρόβλημα με άλλη μορφή. Οι συνθήκες στη Μέση Ανατολή δημιουργούν κινδύνους για έκρηξη του μεταναστευτικού προβλήματος. Δηλαδή, συγγνώμη, αυτό δεν λέγεται ξέπλυμα? Η Τουρκία έχει μεταναστευτικό πρόβλημα με άλλη μορφή? Δηλαδή η κυρία Παπαδοπούλου δεν ξέρει ότι η Τουρκία χρησιμοποιεί ως όπλο το μεταναστευτικό πρόβλημα? Και αν δεν ξέρει, έχουν ευθύνη οι υπηρεσιακοί παράγοντες που δεν την ενημερώνουν. Εν πάση περιπτώσει, ακούστε εδώ. Εδώ υπάρχει ένα ζήτημα. Η κυρία Παπαδοπούλου, κάποια στιγμή, ο κύριος Τσίπρας, όταν ήταν πρωθυπουργός, αυτή ήταν μόνιμη αντιπρόσωπο της Ελλάδας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι η πιο κρίσιμη διπλωματική θέση της χώρας μετά την ελληνική πρεσβεία στην Ουάσιγκτον. Ενώ υπηρετούσε εκεί λοιπόν, ο κύριος Τσίπρας αποφάσισε, για λόγους που ξέρει ο ίδιος, αποφάσισε και ζήτησε από τον Κοζιά να την πάρει από εκεί. Την πήρε ο Κοζιάς υπακούοντας στις προσταγές του Πρωθυπουργού, την έστειλε στην Ουρουγουάη. Και μετά από λίγο, από την Ουρουγουάη, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, νομίζω η Κομισιόν, την ζήτησε δανεική από την Ελλάδα για να πάει στο Κωσυφοπαίδιο. Και ενώ ο Πρωθυπουργός είχε αποφασίσει
ακόμα και την συνταξιοδότησή της, ο Τσίπρας, με βάση ασφαλείς πληροφορίες, ο κύριος Κοτζιάς, επειδή ήθελε να κάνει το καλό παιδί, την έστειλε στο Κωσυφοπαίδιο εκπρόσωπο της Ευρωπαϊκής Ένωσης με απίστευτες αποδοχές. Εν πάση περιπτώσει, επειδή εδώ υπάρχει ένα ζήτημα, δεν μπορεί ο ένας πρωθυπουργός να την απομακρύνει ως επικίνδυνη για τα εθνικά μας συμφέροντα από κρίσιμη θέση και να έρχεται άλλος πρωθυπουργός να τη θέσει στην Ουάσιγκτον στην πιο σημαντική θέση και μετά να τη βάζει και εδώ κάτι γίνεται. Τι πρέπει να γίνει κατά την άποψή μου? Το δημοκρατικότερον. Η Επιτροπή Εξωτερικών και Άμυνας σε κλειστή συνεδρίαση να καλέσει τον κύριο Τσίπρα, να καλέσει τον κύριο Κοτζιά, να καλέσει και τον τότε διοικητή της Υπηρεσίας Πληροφοριών και να τους βάλει κάτω να τους ρωτήσει για ποιον λόγο απομακρύνατε από τη θέση της την κυρία Παπαδοπούλου. Υπάρχουν σοβαροί εθνικοί λόγοι, σοβαρότατοι εθνικοί λόγοι? Πείτε τους, να καταγραφούν και μετά να κληθεί και η ίδια και να κληθεί και ο Πρωθυπουργός. Γιατί δεν κατάλαβα. Επιτροπή, τι είναι η Βουλή, μπορεί να εξετάσει τους πάντες. Για ποιο λόγο τη βάλατε εκεί, αφού άλλος Πρωθυπουργός τη θεώρησε αυτό που τη θεώρησε? Θα περιμένουμε να δούμε τις εξελίξεις. Εντάξει, για να ακούμε τέτοια μαργαριτάρια να ξεπλένουν την Τουρκία. Κάτι γίνεται εδώ πέρα. Και τι άλλο είπε? Άλλο μαργαριτάρι. Γίνεται ένα παιχνίδι ανάμεσα σε hard και soft power. Πάντοτε η Ελλάδα ήταν soft power, ίσως επειδή έχουμε πλήρη επίγνωση ότι δεν μπορούμε να είμαστε hard power. Πάρτε την από εκεί πέρα αυτήν. Αυτή δεν μπορεί να καθίσει απέναντι στην Τουρκία, η οποία χρησιμοποιεί μόνο hard power. Πάρτε την από εκεί, είναι επικίνδυνη. Πάρτε την χθες.